Γεια σας! Το σημερινό βίντεο θα μπορούσε κάλλιστα να έχει τον τίτλο «Το φαΐ μου και ο σκύλος μου». Θα δούμε τι κάνουν τα περισσότερα σκυλιά και ιδιαίτερα τα κουταβάκια όταν οι κηδεμόνες τους κάθονται να φάνε. Για ποιους λόγους το κάνουν και ως κηδεμόνας τι μπορώ να κάνω εγώ έτσι ώστε ο σκύλος μου να υιοθετήσει την συμπεριφορά που θέλω. Ας ξεκινήσουμε όμως από το τι κάνουν. Τα περισσότερα σκυλιά όταν ο κηδεμόνας βάλει να φάει, πηδάνε πάνω του. Προσπαθούν να πιάσουν το φαγητό, ανεβαίνουν πάνω στο τραπέζι, πολλές φορές στέκονται δίπλα του και αρχίζουν και γαβγίζουν και αν δουν ότι αυτή η τακτική δεν βγάζει πουθενά, κάποια από αυτά ίσως απομακρυνθούν και κάνουν, να το βάλουμε μέσα σε εισαγωγικά, αρχίζουν και κάνουν ζημιές προκειμένου να τραβήξουν τη σημασία. Γιατί το κάνουν αυτό? Το κάνουν γιατί ο σκύλος όταν βλέπει τροφή οδηγείται από το ένστικτο επιβίωσής του και θέλει να φάει. Υποθέσουμε λοιπόν ότι εγώ θέλω να φάω ένα πιάτο κοτόπουλο. Για πολλούς από εμάς το να κάθεται ο σκύλος μας δίπλα μας την ώρα που εμείς τρώμε δεν αποτελεί πρόβλημα, ούτε είναι ενόχληση. Υπάρχουν και κάποιοι όμως οι οποίοι προτιμούν ο σκύλος τους να βρίσκεται σε μια απόσταση και ιδανικά στη θέση. Έλα! Θέση σου και κάτσε εσύ και μείνε. Ο σκύλος μου λοιπόν κάθισε στη θέση του και εγώ μπορώ να φάω ανενόχλητη. Τώρα θα δούμε πώς το πετυχαίνουμε αυτό. Για αρχή δεν θα ξεκινήσω να τρώω σε ένα χαμηλό τραπέζι όπου ο σκύλος μου έχει εύκολη πρόσβαση στο φαγητό. Θα προτιμήσω ένα τραπέζι ψηλό που δεν είναι τόσο εύκολο να ανέβει. Για αρχή επίσης δεν θα βάλω ένα πιάτο με κοτόπουλο, αλλά μία λιχουδιά, ένα τρόφιμο που δεν είναι τόσο ελκυστικό για το σκύλο μου. Το ιδανικό είναι είτε να έχει μάθει ο σκύλος μου τη συμπεριφορά κάτσε και μείνε, έτσι ώστε να κάθεται για λίγο, για μικρό χρονικό διάστημα και εγώ να τον επιβραβεύω όση ώρα κάθεται και σιγά σιγά να αυξάνω το χρόνο έτσι ώστε να καταφέρω τελικά να φάω όλο το φαγητό μου χωρίς ο σκύλος μου να με ενοχλήσει και περιμένοντας τελικά να επιβραβευτεί στο τέλος. Ένα άλλο πάρα πολύ χρήσιμο tip που πολλοί κηδεμόνες επιλέγουν να κάνουν είναι να δώσουν στον σκύλο τους κάτι να ασχολείται όση ώρα εκείνοι τρώνε. Πώς το καταφέρνουμε αυτό? Χρησιμοποιούμε κάποια παιχνίδια puzzle, είτε κάποιο κόκαλο απασχόλησης ή ένα κόμβ, ειδικά κατασκευασμένα για σκυλιά, το δίνουμε στον σκύλο μας και όση ώρα εκείνος ασχολείται με αυτό που θέλει, έτσι και εμείς παίρνουμε το χρόνο μας για να φάμε. Επίσης, μία συμπεριφορά που θα μας βοηθήσει τελικά στο να καταφέρουμε να μπορούμε να τρώμε χωρίς να μας ενοχλεί είναι η εκμάθηση του συνθήματος άστο. Όταν ο σκύλος μου έρθει κοντά στο πιάτο, καλό θα είναι λέγοντας του άστο να καταλαβαίνει τη συμπεριφορά και να τραβιέται πίσω. Για παράδειγμα, κοινό άστο, μπράβο σου. Ο σκύλος μου λοιπόν όταν ακούει άστο τραβάει το κεφαλάκι του πίσω, που σημαίνει ότι όταν εγώ τρώω και έρθει κατά πάνω και του ζητήσω να το αφήσει, το πιθανότερο είναι να κάνει πίσω και να καθίσει. Σε αυτό το σημείο ας δούμε τι δεν κάνουμε με το σκύλο μας την ώρα που τρώνε. Πρώτον, δεν τον τραβάω ποτέ από το περιλέμενο να το κατεβάσω κάτω. Δεύτερον, δεν τον σπρώχνω ποτέ. Τρίτον, δεν του φωνάζω. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να φωνάζω σε έναν σκύλο και να του λέω κάτι που εκείνος δεν μπορεί να καταλάβει τι είναι αυτό. Για να το πω λίγο πιο απλά, αυτό που συνηθίζω να λέω είναι το εξής. Ένας σκύλος είναι σαν ένα ταξί. Αν μπω σε ένα ταξί και πω μη με πας στο σημείο Α, στο σημείο Β και στο σημείο Γ, το ταξί θα με ρωτήσει πολύ απλά και πού θέλετε να σας πάω. Στον σκύλο μας λοιπόν δεν αρκεί απλά να διορθώσουμε μία συμπεριφορά που δεν είναι επιθυμητή για εμάς, αλλά θα πρέπει να του δείξουμε τι θέλουμε να κάνει ανταυτού. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε και αρμονική συμβίωση, έχουμε επικοινωνία με το σκύλο μας και το βασικότερο είναι ότι μας εμπιστεύει. Τελειώνοντας και κλείνοντας το βίντεο, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να επιβραβεύσω τον βοηθό μου, τον Ταρκίνο, τον βοηθό εκπαιδευτή, για την εξαίρετη συμπεριφορά του. Κίνο, εντάξει,
Και